Αγαπητές φίλες και φίλοι, νέες και νέοι, καλώς ορίσατε στο καρναβάλι της πόλης μας. Ξεκινάει το ωραίο ταξίδι του, με την ερωτικότητα, η μαζική συμμετοχή, το νεανικό στοιχείο, η χαρά, η συμπατική διάθεση απέναντι στις εξελίξεις, απέναντι στον ίδιο τον εαυτό μας, θα κυριαρχήσει. Από χθες προέκυνε η παράδοση του καρναβαλικού ναυάρου στο δημαρχείο μας, ξεχώρισε τα παιδιά μας, το μέλλον μας, τα οποία είναι αφιερωμένες κατά κύριο τρόπο εξαιρετικές καρναβαλικές εκδηλώσεις. Αυτά ήταν και είναι η αυτός στον κόσμο των πολέμων, των οικονομικών και κοινωνικών δυσκολιών. Στα παιδιά μας βρίσκεται και ελπίδα. Και αυτά πρέπει να αγωνιστούμε ενάντια σε όσους θέλουν να μας έχουν εξηγημένο το κεφάλι. Ενάντια σε όσους προσπαθούν με την εξουσία τους στη ζωή και τα όνειρά. Αυτή η εξουσία πρέπει πολύ καλά να διατηρηθεί στο πατρικό καρναβάλι με τη σαρκαστική του βροχιά, στέλνοντας αυτό το μηνύμα αλληλεγγύης σε όποιον λαό υπηρετεί. Μπορεί να χορεύουμε και να τραγουδούμε, αλλά δεν ξεχνάμε ούτε τη στιγμή τι συμβαίνει γύρω μας. Ανέκαθεν τραγουδούσε, ο λαός μας πολεμούσε και τραγουδούσε και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Συνήθως, ακόμα μια φορά, το καρναβάλι μας θα επιβεβαιώσει ότι είναι το καρναβάλι του Σάββατου. Θα είναι νέα ευτυχία, θα απευθυνθεί σε όλους εντός και εκτός συνόρων. Είναι πάντα στην πρώτη στιγμή των παντών, των διεκδικήσεων, της ελπίδας, της χαράς και της ανυποκομιστίας για τις καλύτερες μέρες που έρχονται. Καθόμαστε σε όλα αυτά τα γέντρα της πόλης μας, της Ελλάδας. Προχωρήστε, ανοίξτε δρόμους οδηγούς δημιουργικότητας, σκορπίστε το σκοτάδι και τη συντήρηση. Φίλες και φίλοι, κυρίσω την έναρξη του Χριστού Καρναβαλιού.